Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα σου δείξω ένα από τα αγαπημένα μου πεντανόστιμα πιάτα. Ο γκραντέν πατάτας με σάλτσα αμυγδάλου και μπουκετάκια μπρόκολου. Είναι ένα νηστίσιμο και ελαφρύ φαγητό, χωρίς λακτόζη, χωρίς γλουτένη, που δεν θα το πιστεύεις πόσο γευστικό είναι. Το πρώτο πράγμα που θα κάνετε είναι να επιλέξετε το σκεύος που θα φτιάξετε το γκραντέν. Εδώ πέρα εγώ έχω ένα πυρέξ 25x20 με αυτό το πάχος που είναι περίπου 4 εκατοστά, οπότε έχω επιλέξει και την κατάλληλη πατάτα με το συγκεκριμένο πάχος. Θα κόψετε 800 γραμμάρια με 1 κιλό πατάτες σε φέτες, περίπου 3 με 4 χιλιοστά η κάθε φέτα. Σε μια κατσαρόλα με νερό που έχει έρθει σε σημείο βρασμού θα ρίξετε τις πατάτες. Επίσης θα ρίξετε 100 γραμμάρια μπουκετάκια από μπρόκολο. Τα μπουκετάκια από το μπρόκολο θα τα βράσετε ακριβώς 2 λεπτά, ενώ τις πατάτες θα δείτε να τρυπιούνται με ένα πιρούνι, να είναι ελαφρώς μαλακές. Το μπρόκολο είναι έτοιμο, θα το αποσύρω. Οι πατάτες είναι έτοιμες, άμα δείτε εδώ τρυπιούνται ελαφρά, αλλά δεν θέλουμε να σπάνε, οπότε τώρα πάμε να τις βγάλουμε. Σε αυτό το σημείο θα τις σαλατίσω, οπότε θα βάλω 2 πρέζες σαλάτι. Κατσαρόλα πάνω στη φωτιά και πάμε να ετοιμάσουμε τη σάλτσα μας. 30 γραμμάρια ελαιόλαδο μέσα. Ένα μικρό κρεμμύδι ψιλοκομμένο. Και τσιγαρίζω το κρεμμυδάκι για περίπου 2 λεπτά. Από το 1 λίτρο ρόφημα καρπός αμύγδαλο χωρίς ζάχαρη όλυμπος θα ρίξω τα 700 ml. Πολύ ωραία, τα υπόλοιπα 300 ml θα τα ρίξω εδώ σε ένα μπολάκι. Και θα προσθέσω 100 γραμμάρια corn flour. Και ανακατεύω πάρα πολύ καλά με ένα σύρμα μέχρι που να διαλυθεί το corn flour. Σε αυτό το σημείο δυναμώνω τη φωτιά μου και θα το ρίξω μέσα στην κατσαρόλα και θα ανακατεύω μέχρι που να πήξει. Βλέπουμε ότι η σάλτσα έχει ξεκινήσει και πίζει. Σε αυτό το σημείο η σάλτσα είναι έτοιμη, κλείνω τη φωτιά και αποσύρω. Ρίχνω ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι, φρεσκοτριμμένο μοσχοκάριδο και φρεσκοτριμμένο πιπέρι. Σε αυτό το σημείο θα δοκιμάσω λίγο να δω μήπως θέλει κάτι άλλο η σάλτσα. Είναι τέλεια. Με μια σπάτουλα θα ρίξω τη σάλτσα στο πυρέξ. Κουνάω λίγο το πυρέξ να πάει η σάλτσα παντού και πάμε να βάλουμε τώρα τις πατάτες όρθιες. Προσθέτω και τα μπουκετάκια από τον μπρόκολο. Αλατίζουμε λίγο από πάνω, ελαφρά, πιπέρι, λίγο ελαιόλαδο και τελειώνω ρίχνοντας καρπός τριμμένο όλυμπος, ιδανικό για μακαρόνια και όχι μόνο. 100% φυτικό προϊόν, χωρίς λακτόζη, χωρίς γλουτένη και χωρίς συντηρητικά. Πολύ ωραία και είμαστε έτοιμοι για ψήσιμο. Και ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στις αντιστάσεις στους 180 βαθμούς για περίπου 35 με 40 λεπτά. Και ήρθε η ώρα να σερβίρουμε. Πραγματικά να το φτιάξετε αυτό το γκραντέν, εκτός από νηστίσιμο, φυσικά μπορείτε να το κάνετε όλο τον χρόνο. Είναι πάρα πολύ ωραίο γευστικά, έχει δέσει πολύ ωραία το μπρόκολο μαζί με την πατάτα, η σάλτσα. Να το φτιάξετε και να μου πείτε εντυπώσεις κάτω στα σχόλια. Μέχρι την επόμενη συνταγή, να περνάτε καλά, γεια σας.